Ο δράκος που το νερό. Μια φορά και έναν καιρό, δράκος κακός και πονηρός, έβλεπε την πηγή και δεν αφήνε το νερό να τρέξει να ποτίσει το χορκό. Εξεράναν οι τόποι και στραγγίσαν οι βρύσες και οι λάκκοι. Οι άνθρωποι και τα δέντρα περνούσαν δυστυχία μεγάλη. Οι χορκανοί ετρέμαν το δράκο και ταΐζαν το. Ό,τι τους εζήταν επέμπαν τούτο. Μα ώσπου του εδιούσαν, ο δράκος παραπάνω έθελε. Μιαν καλή ημέρα ετράβησε η όρεξη του να φάει τη ζωή εξηλεπέντητον και μιας κοπέλας που πάνω για απόπαστο. Έπεψε μηνύματα και χαπάρκα πως αν δεν του κάμναν το θέλημα του, εν θα αφήνε το νερό να τρέχει. Αν τα τσάκουσε το η μάνα της Λιερής πως προοριζόταν το παιδί της για τα δόντια του θηρκού, ήθελε να θανατωθεί που τον καμών της. Επήγαινε ο Μουχτάρης με τον δάσκαλο και εξηγήσαν της μάνας της Λιερής πως το θηρίο έντυχε να τη φάει. Έθελεν της, είπαν της, για παρέα και πως άμαν του επέρναν η μοναξιά, η Λιερή είχε να έρθει πίσω πάλι. Η μάνα της Λιερής εκτίμαν τη γνώμη και του δασκάλου και του Μουχτάρη και κρόστην τους για το καλό του χορκού. Κατά το δήμα του ήγιου ακούστη μια παουρκά που την μερκάν του βουνού. Εσχιστήκαν οι ουρανοί και σουστήκαν οι καπνοφίες των τσιμέντων. Που εκεί στο νερό ήρθε το τρεξιμιόν και χορτάσαν νερόν όλοι οι χορκανοί και τα χτινά και τα δέντρα. Η μάνα εκαρτέραν τη Λιερή να έρθει πριν να πιει νερό, μα η Λιερή δεν εφάνηκε. Επήγαινε ο Μουχτάρης να την παριορίσει. Πάψε να κλαίεις κόρη και η Λιερή περνά καλά και πόνη. Αγάπησε το θερκόν και έμεινε μητά του. Ζει μες στο παλάτι του ευτυχισμένη. Η μάνα έβριξε και δεν εύκαλε μυγιά, που τότε τα δάκρυα της φυλάει τα και κάμνει τα κόμπο. Αφήνει τα μάνε μόνη της να τρέξουν μες στη ρίζα μιας πικρόδαμνης που φύτεψε για να θυμάται το παιδί της. Οι χορκανοί άκουσαν όλη την ιστορία, μα κανένας δεν τολμήσε να πει της μάνας. Ελαλούσαν πως η Λιερή, αν ήταν και είδε το θερκόν, εφοήθηκε και ξέβημπα στη μούτην νου και παρισσού για να γλιτώσει. Το θερκόν εσιάστηκε την, μα έκαμε πως εν την είδε. Έφαε πρώτα τη ζωή των 6 νέων, τα κορμιά τους άφηγεν τα τζαμέ κατά χάμα. Τα πισόν εφύσισεν τη φωθκιά του πας στη μούτην του και παρισσού και έριξεν τη Λιερή κάτω σαν το πουλίν το πεξούμενο. 3 πιθαμές πριν φτάσει το κορμί της στο χώμα, έσχισεν και άρπαξεν την ψυχήν της και γλίτωσεν την που το θερκόν, ένας αετός. Το κορμί της έμεινε τζαμέ χαμέ μες στα κορμιά τους νέους. Ο αετός επέτησε και χάθηκε μπας στα βουνά, που την ημέρα εκείνη νιώθει η ψυχή του ότι νιώθει και η ψυχή των πλασμάτων. Μα τα πουλιά πως τρέφονται την αδικία και το ψέμα, για εκείνον και ο αετός δεν ξανακατέβηκε πιόνι στο χορκό. 32 χρόνους ύστερα, ο αετός ήρθε στον ύπνο μιας γειτόνισσας που ήξερε την ιστορία. Πρωί επίε βουρητή στη μάνα της Λιερής. Το παιδί σου γειτόνισσα πετά πας τες μούτες στο βουνό. Τσι που η μυρωθιά του σύνου και της μερσικοκονονιάς δεσταίνουν και καθαρίζουν τον αέρα που την πονηρκάν και την κατσάν του κόσμου. Ήρθε να ψέσεις στον ύπνο μου και είπε μου να σου πω να ποτίσεις την πικροδάμνη που φύτεψες στο όνομα της. Πέχει κάμει και λείψει η πικροδάμνη της ζωής. Τα νηφικά που της έραψες είπε μου να τα αφυλάξεις και να τα δωρήσεις στην πρώτη κοπέλα που να στεφανωθεί άμα απολευθερωθεί το χορκό μας που το δράκο. Άμα τσάκουσε το μήνυμα, η μάνα της Λιερής άρκεψε να σουποβάλει. Όπως και να τα έφερε μες στο νου της, η ιστορία ανετερκάζε. Που την άλλη, πώς έμπορε ο δάσκαλος και ο Μουχτάρης να της λαλούν ψέματα. Έξερεν τους που τον καιρόν που ήταν μωρά και ήταν πάντα ανθρώποι έντιμοι. Μιαν του ψεύτη, δυο του ψεύτη, ευρέθηκεν εις του Μουχτάρη. «Κύριε Κοινοτάρχη, ήρθα να σου ζητήσω νέα για το παιδί μου. Είπες μου ότι το χορκό είχε να στείλει του θερκού για συντροφιά.
Είπες μου ότι μόλις επέρναν η μοναξιά ήταν να την αφήγει να έρθει πίσω πάλι. Έχει 32 χρόνους τώρα που είναι τούτη κουβέντα. Μα αφού σου είπουν πως η κόρη σου ερωτεύτηκε τον Δράκον και αποφάσισε να μείνει μητά του, τι μπορεί να κάνω εγώ ο κακορίζικος? Όπως την έπεψες, να πάεις να τη φέρεις πίσω. Με δίχα τη θέληση του εγώ το πλάσμα δεν μπορώ να το αναγκάσω. Καλόν κύριε Μουχτάρη, είπε η μάνα της Λιερής και έφυγε. Τσίνον που θέλει να μάθει η μάνα έμαθεν το. Σαν εκάθετουν ομπρός που το γραφείο του Μουχτάρη, έριξε το τσακμάζιν του χαμέ, τα από απροσεξία. Άμα εκείνος έσχυψε να το πιάσει, εψήλωσε το ποινάρι του παντελονιού του και φάνηκε η πέτσα του ποθκιού του. Αντί να έχει τρίχες, είχε λέπκια. Τον αθεόφοβο σκέφτηκε. Ποιος είναι τούτος ο Δράκος που εκατζίστηκε το κορμί του Μουχτάρι μας? Και τον πραγματικό μας Μουχτάρι, τι τον έκαμε? Πρέπει να πάω να ξυφκάλω και τον δάσκαλο. Πάει λοιπόν στον δάσκαλο. Ωρα καλή σου δάσκαλε, καλώς την, τι γίνεστε, περάστε. Ευχαριστώ το γιο μου, ήθελα να μου πείσουν τώρα ένι. Όσον και ψήλωσε το μανίκι του δάσκαλος να δει την ώρα, χαλουπά, η μάνα της Λιερής παρατηρά, εσιάστηκε τα λέπτια πας στον μπράτσον του. 11:30 θεία, ευχαριστώ το γιο μου, ο Θεός να σου δώσει κοινόν που αξίζεις. Ευχαριστώ θκιούλα μου. Κοινόν που αξίζεις Δράκο μασκαρά, να σου το δώκω εγιό, μεν έχεις έννοια, σκέφτηκε η μάνα της Λιερής που μέσα της. Μιαν το κλέφτη θκιό του κλέφτη του μασκαρά, ευρέθηκε έσω της μάνας της. Ήταν μια γερόντισσα που καταματισμένη της ζωής. Μάνα, θέλω να μου πεις το παραμύθι της μαντούς που τους σκότωσαν τους 101 δράκους. Μα κόρη μου, πού το αθυμήθηκες τώρα στα γεράματά σου? Ελάλουν το της Λιερής. Μα πού του μωρό? Χάτε, πιάσε ένα σκαμνίν και να κάτσε δίπλα να σου το πω. Μόλις είπε η Κοτσακαρού μια βολάν, η μάνα της Λιερής αθυμήθηκε την τέχνη της μαντούς. Ώστε να πει και έναν καιρό, ευρέθηκε στην πόρτα του Μουχτάρη. Μα πάλι ήρθες? Άκου να δεις κύριε Μουχτάρη, ξέρεις πόσο σε σαϊτίζω. Ξέρω, λέει ο Μουχτάρης κορτωτός. Ξέρεις ακόμα πως η στετέ μου ήταν μάισα και έκαμε γιατροσόφια με τα φυτά. Ποιος δεν το ξέρει, λέει ο Μουχτάρης. Μες στο σεντούκι που μας άφηκε, ήβρα τη συνταγή του φαρμάκου της αθανασίας. Σκέφτηκα ότι έτσι καλό Μουχτάρι που έχουμε, αν το λούσω με το ζουμί της αθανασίας, το χορκό μας να τον έχει για πάντα. Ου Παναγία μου, μα είναι τα τύχη με ήβρε, πέ μου γλύωρα είναι που πρέπει να κάνω. Θέλω να μου φέρεις ένα χαρτσί με γάλα και ένα χαρτσί με πίσσα. Βουρητός ο Μουχτάρης έφερεν της τα. Τώρα θέλω να μου φέρεις άλλο ένα χαρτσί με γάλα και άλλο ένα χαρτσί με πίσσα. Έφερεν της τα και εκείνο ο Μουχτάρης. Έβαλεν τα χαρτσάπα στη φωτιά και έτσι σαν εξυλόγιζεν το Μουχτάρι με τα λοούθκια της και εκόνιζεν το πως να γίνει αθάνατος, εχαμήλωσεν τη φωτιά στα δυο χαρτιά και ψήλωσεν την στα άλλα δυο. Εκαρτέραν κάμπο στην ώρα και λαλί του. Θα γεμώσω μια βάτα με γάλα και μια βάτα με πίσσα. Να βάλεις το δαχτύλι σου μέσα και να μου πεις αν είναι βραστή, αν είναι καλή. Αν σου κάμνει θα σε λούσω μια πρώτα στρώση που το ζουμί της αθανασίας, τα πίσω θα καμίσεις τα μάτια σου και όσο πιο γλύωρα γίνεται θα σε λούσω και με τη δεύτερη. Τι είναι που θα σου δώσει την αιώνια ζωή. Βάλει το δαχτύλι του Μουχτάρης μες στη βατά, μες στο γάλαν, το γλυόν, ή βρεν τη βράστην ό,τι πρέπει. Χάτε κόρη, βάλε ομπρός. Έλουσεν τον πρώτα με τη βάτα με την πίσσα, γλυάν και μια βάτα μεγάλα γλυόν. Χάτε κόρη, εκάμισα και τα μάτια μου τέγιονε γλύωρα τη δουλειά. Πιάνει η μάνα μια βάτα μπίσσα χογλάτη και μια βάτα γάλα χογλαστό, λούνει το ψευτομουχτάρι, ποτά ξάρεσεν το. Κάμνει τα ρούχα του πάνω είναι τα να δει. Ένα δράκο μασκαρεμένο με την φορεσιά, με την καλοσύνη και με την εντιμότητα του Μουχτάρι. Αβρατινή, λαλή του η μάνα. Και μια του μασκαρά, θκιο του Μουχτάρι, ευρέθηνη του δασκάλου. Αφού και εκείνος ήταν που την ίδια μπάστα, δεν ήταν δύσκολο να του κάνει την ίδια τέχνη. Μόλις άκουσε για αθανασία, εσάτσισε σαν το μωρό. Άμα νετέγιωσε τη δουλειά, έπιανε τα κορμιά τους
δράκους και πήρεν τα στην εκκλησιά. Έπαιξεν την καμπάνα, ώστε και σύναξεν τους χορκανούς ούλους. Τους τσάμε και πιάστε τους. Είχαμε τόσα χρόνια τα θερκά έσω μας και δεν το πήρεν κανένας μας χαπάρι. Τον πραγματικό μουχτάριν και τον πραγματικό δάσκαλο έφαν τους. Όπως έφαν και τα παιδιά τους που τους εμπιστευτήκαμε. Τώρα, ποιος είναι να πάει να σκοτώσει το θερκό που μας κρατεί το νερό και καύκι μας να το αφήνει να τρέχει? Αν ακούσετε εσείς τσουλουμμουθκιάν, εψέσανε γυμάτουν, άκουσεν την και κοτσάκαρη πολλόη. Τρέμετε το να, σαϊτίζετε το, θα πάω εγώ ρε, μια κοτσάκαρη γυναίκα, θα πάω να πάρω πίσω την ψυχή του παιδιού μου. Μιαν του μουχτάρι, θκιό του μουχτάρι, ευρέθηκε η κοτσάκαρη στην πηγή. Μόλις έφτασε, ένωσεν τα πόθηκια της να τρέμουν που το φόν της. Ελαλούσαν στο χορκό πως πάνω στη ράση του θερκού κακαρίζαν περτίτσια και μόνον έναν δόντιν του εγέμονεν έναν κάρον και που τους άννημαν του ρουθουνιού του ήταν ίσα με την καμάρα του σπιτιού του δίχωρου. Πώς να μπορέσω πλάστη μου με μια πιθαμή μαχαίρι να αποτελειώσω έτσι θηρίο δρακουμεντένο? Πλάστης ήτουν η πλάστη ήτουν. Θεός επάκουσεν την και άκουσεν τη φωνή της που τον ουρανό να της λαλεί. Να πιάσεις κροιόν και κόλλα και να γράψεις πάνω τους φόους σου. Τα πισόν να πιάσεις το χτένι που τα μαγιά σου, να το τρίψεις σαν τη τσαγμακόπετρα πάνω στο γρανίτι και να δώσεις φόκονι στο χαρτί. Άμα τους κρούσεις έτσι τους φόους σου ούλους, ο δράκος να λείψει από τον κόσμο. Όπως της είπε η φωνή έκαμε. Μόλις η κόλλα έγινηκε σταχτός, έγινηκε και ο φως της κορνιαχτός και έφυγε και ο δράκος που μέσα από την κελέν της. Εβούρισεν στο χορκό. Μιαν του βοητσάρι, θκιο του ατρόμητου, ευρέθηκε στην αυλή της εκκλησίας. Εστίσαν και όλα τα λαού, τα φκιογιά και χορεύκαν 6 μέρες και 6 νύχτες. Και την 6η ημέρα εστεφανώσαν και την πεντάμορφη με τον νέο που αγαπάν και φορήσαν και τον υφηγόν της λιερής, που τότες εξέραν ποιον. Πους άμαν έφκετουν το νερό, ήτουν που εν έβρεσε και όχι πως τους εκράταν ένας δράκος και κάμναν οικονομία των νερών και γλέπαν το, για να έχουν και εκείνοι και τα παιδιά τους. Έτσι εζήσαν εκείνοι καλά και εμείς καλύτερα.